Ένα από τα πιο δημοφιλή σουτιέν της Kerrywell, το βραβευμένο σουτιέν εγκυμοσύνης χωρίς ραφές, έχει σχεδιαστεί ώστε να στηρίζει και να διατηρεί το σχήμα του στήθους της εγγύου από την αρχή έως το τέλος της εγκυμοσύνης. Παρέχει μια εξαιρετικά απαλή στήριξη χάρη στο ύφασμα από μικροίνες και είναι ιδανικό για χρήση τόσο κατά τη διάρκεια της ημέρας αλλά και κατά τον ύπνο. Δεν χρησιμοποιούμε μπανέλες σε κανένα από τα σουτιέν που φτιάχνουμε, καθώς δεν είναι ασφαλής για το στήθος της εγκυμονούσας που αλλάζει σχήμα και μέγεθος. Προσφέρει εξαιρετική στήριξη χάρη στα 3 είδη υφάσματος με διαφορετική πυκνότητα που διαθέτει. Η λωρίδα κάτω από το στήθος είναι πιο πυκνή από το υπόλοιπο σουτιέν, παρέχοντας επαναστατική στήριξη χωρίς μπανέλες, ενώ παραμένει άνετο και χωρίς ραφές. Οι περισσότερες γυναίκες ανακαλύπτουν ότι τα σουτιέν που αγοράζουν στην αρχή της εγκυμοσύνης δεν τους χωράνε αργότερα. Με τα επαναστατικά πλαϊνά του, το σουτιέν εγκυμοσύνης της Kerrywell μπορεί να μεγαλώσει και να προσαρμοστεί στο αυξανόμενο στήθος μέχρι και 2 νούμερα. Έχει αθλητικού σχεδιασμού πλάτη, χωρίς γατζάκια, κλιπ ή κουμπιά, η οποία δίνει την καλύτερη δυνατή στήριξη και άνεση μέρα και νύχτα. Διατίθεται σε small, medium, large και extra large. Ο πίνακας σας βοηθά να επιλέξετε το σωστό μέγεθος. Για παράδειγμα, μία γυναίκα η οποία φοράει 80C. Θα χρειαστεί medium, που θα της κάνει ακόμη και αν το στήθος της μεγαλώσει μέχρι το 80D, 82D ή και 85D. Ζητήστε το σε λευκό και μαύρο.